βάζω στη ψηλίαση. Μας. Τώρα. Κουκ. Εντάξει. Μας κουκ. Λοιπόν... Σαν πως μιλάω στον πατέρα μου. Ναι, σωστά, ναι. Πέτρο. Πέτρο. Α, εμείς ξέρει το όνομά του. Πες πως ήρθε, ξέρω. Κοίταξε. Όχι, κάτσε, τώρα δεν θα... Έτσι το πάθαμε με όλο σε δύο. Τι γίνεται. Ναι. Πώς το Πέτρο, κατευθείαν μιλά. Τι είναι. Θα πέσω και λίγο, Α, έτσι δηλαδή. Ένα πούμε και για το γάμο να πούμε. Κάτι το έλεγες, άλλες είδαμε κιόλας στην τηλεόραση αυτά. Ναι, λοιπόν. Φίλος του Πέτρος Τζιν. Λοιπόν, ναι. Έτσι, έτσι. Ξάδερφε Πέτρο και Άννα, καταρχήν σας εύχομαι να σας ζήσει το νέο του ζευγάρι και να μας συγχωρείτε πάρα πολύ που δεν μπορέσαμε να έρθουμε στο ζευγάρι μας. Αν και το είχαμε ταμένο. Αν και ναι, σας τάξαμε ότι θα ερχόμαστε κάποτε. Δυστυχώς όμως δεν μπορέσαμε λόγω που και η δουλειά δεν το επέτρεπε βέβαια και άλλες και άλλοι άνθρωποι φυσικά δεν μπορέσαμε. Τώρα, ενθουσιαστήκαμε πάρα πολύ από το γάμο που είδαμε στο βίντεο που μας έδειξε ο Νίκος εδώ πέρα. Πώς χόρευε. Πώς βέβαια και πιο πολύ γέλασα πάρα πολύ όταν χορεύεις εσύ. Μόλι που είπανε αυτό, γιατί τώρα θα το ακούσει. Εγώ ήξερα ότι δεν ξέρεις να χορεύεις πολύ καλά, αλλά είδα ότι το παίρνεις καλά το σιρτό. Λοιπόν, καθώς και η Άννα βέβαια. Πάντως ήταν κάτι που δεν περιμέναμε. Δεν περιμέναμε να κάνει τέτοιο γάμο. Και όπως άκουσα από τα παιδιά εδώ πέρα Ευχαριστούμε κι εμείς. που μου είπαν ότι στήχησε τόσα πολλά λεφτά και λέω καλά, χαζί ήταν αυτή και τόσα πολλά λεφτά να κάνω τέτοιο γάμο. Λοιπόν, κι όμως λέει, Τζίνι λέει το ήθελα εγώ, ξέρω εγώ. Λοιπόν, σας παραδέχομαι και στα άλλα τα παιδιά του ίδιου ξανά γίνει κάτι τέτοιο γάμος. Λοιπόν, η σειρά της κυρίας συζύγου. Γεια σας. Κάνουν όλοι κράτη. Δεν είπαμε τώρα, πού θα απευθυνθούμε. Είναι να μιλήσουμε σαν να κάνεις. Κι άρα μιλάμε όλοι σε μία... Εντάξει. Εντάξει. Πέτρο και Άννα, να σας ζήσω το καινούργιο ζευγάρι, να το χαίρεστε. Με συγχωρείτε που δεν μπορέσαμε να έρθουμε. Είδαμε πολύ ωραία πράγματα, ωραίο γάμο, πολλά έξοδα. Ναι, και το σπίτι μας άρεσε Ναι, πολύ. αυτό ήθελα να πω και εγώ. Το σπίτι πολύ ωραίο. Αυτά. Πολλά έρωτη να πούμε. Την Άννα την είδα κάπως λίγο πάχινε, πολύ ωραία. Το μαλλί φλού. Ένα ταιριάζει εκεί λίγο στο να μην είναι ένας χοντρός κι άλλος λιγνός. Οκ, who's next? Άλλος. Χρήστο, έτοιμος. Δεν έχει πάλι, πάλι θα μιλήσει. Πάλι δεν γίνεται. Αφού βρίσκεσαι Αυτά εδώ, που πάλι. είχες να πεις εχθές. Προχθές. Εγώ μίλησα στο χωριό. Είδες πώς τα κάνει. Έλα Βάρβαρα, μιλάς τώρα. Εγώ όχι, θα τα πω προσωπικά σε εσάς. Όχι, δεν έχει πρόσωπο. Τώρα. Δεν έχει αυτό. Το live αυτό. Τώρα σε γράφει. Ταρπάζει, Κάτι και. Φαίνεσαι και εξούριστος από εδώ. Είμαι εξώσου γιατί δούλευα σήμερα όλη μέρα και έκανα το... Να το πω στα English. Δεν σωστά είναι πιο Στα καλή. English. Και έκανα το garden κάτω Δεν θα αλλάξει. και το yard, Κλειάρ. Α, είχα το θαλάσσιο, είχα λέει. Ωραία, τέλος πάντων. Εγώ δεν θα πω αυτά που είπε ο Φώτης. Συντηρουργία έκανες. Αλλά κοίτα κήθη όμως. Γιατί τα έχω κατά κάποιο τρόπο υπόψη αυτά, μόνο το που έχω να παραδεχθώ το φανταστικό γάμο, το επίσης το υπέροχο σπίτι,
τουλάχιστον όπως μας τα είπαν εδώ πέρα οι όπως το έχουμε δει. Και θα ήταν ωραία να ήμασταν όλοι εκεί πέρα, δυστυχώς όμως ήταν όλος διόλου αδύνατο να έρθουμε εκεί. Και ειλικρινά λυπηθήκαμε σαν πρώτο βαθμό συγγένεια που έχουμε. Δεν μπορέσαμε να παρευρεθούμε στους γάμους. Σε άλλο Ίσως. Ίσως να πάμε μαζί όταν θα πατράσει το παιδί. Αν και μισό πολύ το, όχι μισό, δεν μου αρέσει τόσο ο Καναδάς. Μην νομίζετε πως αυτά που έλεγα κάποτε πριν φύγω από εκεί ήταν απλώς αερολογίες. Ήταν αλήθεια. Α, δηλαδή αυτό το... Όχι, δεν είναι εγωισμός, είναι η αλήθεια. Τέλος πάντων δεν θα δείξουν το σκηνή για αυτό το ζήτημα. Άρα δηλαδή είσαι γνήσιος Έλληνας, αγαπάς μου αρέσει εδώ πέρα. το ελληνικό στοιχείο εδώ πέρα. Ακριβώς αγαπάω το ελληνικό στοιχείο. Το πατροπαράδοτο που λέμε. Πολύ σωστά. Την γενέτειρά μας, την ιστορικότητα να πούμε. Την Ελλάδα. Πολύ σωστό αυτό που λες. Τέλος πάντων, ό,τι άλλο έχω να πω θα σας τα πούνε προσωπικός κόρη και γαμπρός. Συγχαρητήρια για το γαμπρό. Αν και είναι άγνωστη η συμπεθέρη, πες τους έτσι ένα απλό χαιρετισμός, πώς θα το πούμε, τίποτα άλλο. Η σειρά της... Εκ μέρους συγχαρητήρια για το γαμπρό που κάνετε. Έχει γίνει πολύ ωραίο ζευγάρι. Ναι. Χωρίς να θέλουμε να κολοκεύσουμε τώρα που μας ακούει και ο Νίκος Κουτάδο. Λοιπόν, είναι ένα από τα καλύτερα παιδιά. Και από μορφές και σε Από όλα φυσικά. Είναι η Ζήνη στο είπα εγώ, πρώτα τα Και... όλα. Και στομάχια έχεις και όλα. Ναι, καλά, το το λίγο το στομάχι, άμα θα έρθει στον Καναδά, θα πέσει. Θα βάλει Και έλεγε μάλλον το. στη δουλειά εκεί πέρα και θα πέσει. Ναι, σιγά θα Πότε θα γίνει. Ποιος έξι. Δεν πειράζει. Εντάξει, το λόγο τα έχει δει. Και εμείς είπαμε. Όλοι είπαν οι άλλοι. Θα ξαναπούν άμα θα Το λέω σε εσάς για το ζήτημα του διαμερίσματος. Είναι αδύνατο να το διώξουμε αυτή τη στιγμή και επίσης αδύνατο να πάρουν αύξηση. Μόλις θα μου δίνει πρώτη ευκαιρία θα πάρει δρόμο ο κύριος και θα βάλουμε άλλον νοικιαστή. Επειδή συνήθως γράφει λεφτά. Δεν δίνει άφηση. Πώς είναι ο νόμος τέτοιος που δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Λέγει τώρα εσύ. Για τα οικόπεδα, όχι αν ενδιαφέρεται για τα οικόπεδα που υπάρχουν, υπάρχει πρόγραμμα να μπουν όλα στο σχέδιο πόλεως τώρα. Όσα δεν είναι δηλαδή. Και εκείνο που είναι κάτω στο... Και εδώ κάτω. Γενικά όλα δηλαδή, γιατί οικόπεδα. Για το ζήτημα το εξαγγελάτο στα υπηρώτικα που λένε και που πήρε η Άννα το οικόπεδο, δεν μπορούμε να προσδιορίσουμε πότε ακριβώς θα γίνει, ας το πούμε, νόμιμο. Ίσως να περάσει και ένας χρόνος ακόμη. Μόλις θα έχω εγώ την πρώτη είδηση θα σας ειδοποιήσω. Γενικώς κάποτε θα τακτοποιηθούν αυτά τα πράγματα. Και εξάρτητε, Πέτρο. Ναι, πες τι κανένα καλά να δικάσεις τώρα έτσι και... Τώρα ελεύθερη συζήτηση άφησε στο γυρίστα. Ας δεν μιλήσουμε. Κάτσε θεία, τη θεία. Θεία, πρώτα εκεί και μετά Τώρα εγώ. Τώρα εγώ Έλα. Εσύ να πεις πως χρωστάγεις να πας στον Καναδά και θα θυμάσαι όλα. Ναι. Δώστε τον φωτογράφο. Εντάξει. Γεια σου Άννα και Πέτρο. Είμαστε με την Τζίνι εδώ παρέα. Είναι στο σπίτι μου σήμερα. Περνάμε πολύ ωραία. Σας εύχομαι να σας ζήσει ο γαμπρός και η Τζίνι. Το παιδί είναι πάρα πολύ ωραίο, μας έκανε μεγάλη εντύπωση. Συγχαρητήρια. Μην κάνεις κανένα τρόπο. Ο γάμος επίσης έγινε πάρα πολύ ωραίος, δεν έχω ξαναδεί άλλο τέτοιο γάμο στον Καναδά. Και γι' αυτό συγχαρητήρια. Είδαμε και το σπίτι σας εκεί πέρα, όλες τις σκηνές. Μας άρεσε πάρα πολύ. Αυτά. Το Γιάννη το μεγάλωσε τόσο πολύ. Παράξενο, μεγάλωσε τόσο πολύ και τόσο όμορφα που έκανε. Και κάτι σαν να πω τώρα. Τον εκδοτό. Νίκο. Φίλοι, θα ήθελα του χρόνου να έρθετε κι εσείς μια κόντρα εδώ στην πατρίδα για διακοπές το καλοκαίρι. Αν μπορείτε φυσικά. Να πάρετε συζήτηση άλλη, όπως πέρα όλος ο κόσμος και να δείτε να σας δείτε.
Γιατί όταν πήγε να ξυπνήσει το άλλο πρωί, τον είπε Σαφ. Ναι. Θυμάσαι? Γιατί άκουσα να σας φιλοσοφήσουμε στο εξοχικό. Να κάνουμε κανένα μπάνιο και στο εξωτερικό που φτιάξαμε και στον Αγιόκαπο. Να δείτε κανένα μπικίνι, κανένα γαλιδούλα. Γιατί να μην είμαστε αυτά. Η αδυναμία του Πέτρου και του Φώτη. Και το στέλνει. Αφού μου αρέσουν. Αλλά να είμαστε δυο μας όμως, έτσι. Μακριά. Εμείς θα καθίσουμε στο σπίτι να Θα σας αφήσουμε, δεν θα σας ακούω. Έπεισε το μαλλί σου. Του Μαρή έπεισε, αλλά του... Άντε, να μην πω τώρα, γιατί... Έπεισα τα φύλλα, αλλά ο κορμός είναι. Ο κορμός. Εντάξει, τώρα θα φύγουμε έξω, μαζί θα πάμε κάπου να φάμε. Εσύ, Πέτρο Πασκαλά, πατάς γερά πολύ και ο Ανδρέας. Θέλετε να είστε παρέα απόψε, θα βγούμε όλοι μαζί. Βέβαια, δεν γίνεται στη μακριά. Μάλιστα. Τι άλλο να σου πούμε, ρε Πέτρο, τα παιδιά μας εδώ πέρα μεγαλώνουν και αυτά. Ο Γιώργος, που είναι ο μεγαλύτερος, έχει πητήσει μια σχολή στη Θεσσαλονίκη. Φυσιοθεραπευτής. Ο άλλος πηγαίνει ακόμα στο Λύκειο. Τελευταία χρονιά. Η δουλειά σου. Τέλος πάντων, καλά πάντα. Δόξα τω Θεώ που λες οι γυναίκες. Καλά πάνε. Υγεία έχουμε φουλ. Μόνο που παγαίνει η νύχτα. Τι να την κάνω. Παγαίνει συνέχεια. Και θέλει εντριβή. Εντριβή συνέχεια θες. Εντριβή και τέτοιουμα. Άσε να δω, εδώ κάνουν καλαμούδι. Εσύ, αυτά όλα τα θα χαρίζουν. Θα τα ακούσει και κάποιος άλλος. Ο άλλος είναι άλλο, θα τα ακούσει. Δεν ξέρω τέτοια. Οκ, πάτε τώρα συνέχεια και στην Ελβίνα. Τώρα θα μας πει το νούμερο του τώρα. Ποιος θα πει πρώτα. Ευχαριστούμε στα ξαδερφάκια κάτω στον κανάλι. Αυτό θα πω εγώ ότι το ανέβει το χαρίζει στα ξαδερφάκια και εσύ θα το πεις παιδί μου. Όχι, έχουμε Εσύ να πεις τον Εύη. Ναι, εντάξει. Έλα. Έτσι είναι. Πεις τώρα η Εύη είναι χαρισμένη για τα ξαδερφάκια που είναι στον Καναδά. Μην κάνεις έτσι. Ήταν μια φορά ένας Μην άνθρωπος κάνεις έτσι, μίλα. και κάθε βράδυ έκανε τη διαδρομή από το σπίτι μας μέχρι το σταθμό. Και στο νεκροταφείο που έφτανε ήταν ένας άνθρωπος και έλεγε «Πήγαινε μου καλά μου άνθρωπε μέχρι την άλλη άκρη στο νεκροταφείο». Και λέει «Καλά». Τον πηγαίνει και του δίνει ένα πουγγί φλουριά. Ύστερα ξαναπάει την άλλη μέρα, του δίνει μια μπάλα χρυσάφι. Και πήγε σε ένα φίλο του και τα λέει όλα αυτά. Και λέει ο φίλος του, για ρώτα τον, μήπως είναι φάλεσμα. Και λέει, άμα θυμηθώ, θα του πω. Και πάει και λέει, πηγαίνει και την άλλη μέρα και λέει τα ίδια του πηγαίνει και λέει εκείνος, μήπως είσαι φάλεσμα. Ναι! Πες γεια σου Θείο Πέτρο, τίποτα άλλο. Πες μόνο γεια σου Θείο Πέτρο. Καλά λέει γεια σου Θείο, γεια σου Θείο. Άστε, δεν μας πειράζει. Εσύ θα πεις γεια σου Θείο Πέτρο. Πες γεια σου Μάικο, γεια σου Γιάννη. Ναι, και στο Μάικο και στο Γιάννη. Έλα πες. Γεια σου Θείο Πέτρο και Θεία Άννα, δες χαιρετισμούς όλους. Α, ωραία. Όλες τις φιλίες. Όλες τις φιλίες. Ναι, ήθελα και εγώ να προσθέσω κάτι. Επί τη ευκαιρία τώρα στο βίντεο. Θέλω να χαιρετήσω όλα τα ξαδέρφια και ξαδέρφες που είναι στο Καναδά, που είναι εκεί κάτω. Και τα ανιψάκια. Και όσοι άλλοι χωριανοί μας γνωρίζουν και ρωτούν για εμάς.
Για όλο τον ενδιαφέρει του Πέτρου. Έπρεπε. Να το πούμε εδώ πέρα. Δεν μπορεί. Εσείς, εγώ και κύριε πέρα πρέπει να τα ξέρετε, να μην τα μαθαίνει πιο καλά από εμάς. Καλά, εδώ. Αυτά. Που λέει και ο Χατζηχρήστος. Όχι, εμείς που λες. Έλα, δεν μίλησες προχθές. Δεν Έλα, Χρυσούλα. Δεν τα είπες προχθές. Έλα. Σειρά σου. Τι θα γίνει, από έξω. Γεια σας. Βρισκόμαστε εδώ μαζί στο Ήταν να πάμε στο χωριό για την Διονίκη που την έχουμε στη μάνα μου, αλλά καθίσαμε για να βγούμε απόψε μαζί τελευταία βραδιά με την Τζίνη και με τον Νίκο. Γιατί μετά δεν τους χρονοδούμε, θα μας φύγουν. Και καθίσαμε εδώ. Ωραία, beautiful. Έλα, Χρήστο. Πάμε για φορά, θα πάμε. Πες το, σειρά σου. Τώρα δεν έχεις το. Ναι. Θα πούμε ότι το χρόνο θα τους σκοτούμε. Το χρόνο θα έρθει εκεί πέρα. Πες τους. Δεν θα έρθείτε. Δεν έγινε να τάξει ο Χρήστος ακόμα. Θα έρθουν, αφού είπαν θα έρθουν, θα έρθουν. Ρώτησε τον παραπάνω σου, εκεί μας πέρα να πάμε. Τα έξοδα που θα κάνετε, άμα είναι να φύγει. Ο Χρήστος είπε ότι του χρόνου μπορεί να έρθουμε, αν όλα πάνε καλά. Αν είναι η διαμονή και τα εμείς θα βάλουμε τα υπόλοιπα, τα εισιτήρια. Θέλουμε και κάποιον να μας ξυλαγεί, κάποιος θα Έχουμε πάρα πολλούς για... Αν έχετε εκεί. Καλά, 15 μέρες θα μας ξυλαγείς ο Νίκος. Έπαιξα. Δηλαδή, όταν λέμε άμα θα δούμε στον Καναδά δεν χρειάζεται τίποτα άλλο, μόνο τα έξοδα. Τα έξοδα. Τα άλλα είναι όλα εξασφαλισμένα. Όλα πια. Να μην πάρουμε δηλαδή και κάνα τροβά που λέμε εδώ. Πόσα σπίτια έχουμε φάει. Άμα είναι μόνο άμα θέλετε για να ψωνίσετε τα Τους χέρια, μέχρι σπίτια. μεγάλο, και 2 μέρες 3 θα καθίσει τον καθένα, εντάξει. Εμείς στο γάμο το είχαμε τάξει, αλλά Από 2-3 μέρες. τώρα μετά. Μετά είστε. Θα πηγαίνω οπωσδήποτε θα έρθω μαζί. Αφού ήρθαν έτσι τα πράγματα, τι να κάνεις. Yeah. My turn. Για σβήστο τώρα για να δούμε τι βγάλαμε. Για πέσε τώρα που είμαστε. Εγώ δεν λέω τίποτα, όχι. Πόσες φορές θα πούμε. Ξέρεις εσύ κάθε φορά πρέπει να λες. Ναι. Γέμισε κασέτα, όχι. Πρέπει να κοιμήσει κάποιες ώρες για να κοιμήσει. 3 ώρες θα μείνω τώρα. Πόσο αλήθεια Δεν είναι. πω 3 ώρες που... Η κασέτα για να αυτός πόση ώρα πρέπει να περάσει για να γεμίσει. 2 ώρες. 2 ώρες, αλλά μπορεί να γράψει 6 στην ίδια ταινία. Γιατί. Έχει πιο χαμηλή ταχύτητα. Τώρα γράφει. Κάπου τη βγάζει να μας το δείξει λίγο. Καλά, ας πούμε καλά που πετάει. Έλεγε εσύ μου εδώ για να είμαστε εδώ. Να εδώ από αυτό πώς φαίνεται. Εντάξει, εδώ. Μήπως να έρθω εγώ εκεί λίγο. Καλά είσαι. Κάτσε παιδί μου, κάτσε. Τι είναι λύση, θα μας το δείξει τώρα στη μικρή του πινιά μας. Αλλά Ευγενία, εσύ πρέπει να πεις κάτι. Πες κάτι. Αυτή που έλεγε θα πει και αυτά δεν λέει τίποτα. Τώρα θα πει, γιατί σε λίγο έρχονται κοντά τώρα. Καμά, θα κλείσεις τώρα, δεν θα προλάβω. Να πεις κάτι, να το πεις μιλάς. Πώς θα το πω, πώς θα το πω. Πες κάτι, πες γεια σου, Θείου Πέτρου, Θιάννα, Μάικρο, Γιάννη. Να δούμε τώρα πώς βγήκε. Τίποτα άλλο. Σαν πως είπε η... Πες. Γεια σου Θείου Πέτρου και Θιάννα. Δώσε χαιρετισμούς σε όλους. Σε όλους εσείς, τα εικόνια. Ποια εικόνα. Τα ξαδέρφια μας, οι ξαδέρφια. Το Μάικο και το Γιάννη. Γεια σας από όλους. Πες κάτι. Πες κάτι, ό,τι να είναι τώρα. Τι άλλο, έλα, πες κάτι. Τι να σου πω.
Να σου πω γιατί, για τον Μίστερ Μακλάχλαν που ήρθε εδώ και πήρε τα λουκούμια και έφυγε. Τα έδωσε τα λουκούμια, τι έγινε μας. Τώρα περιμένει η γυναίκα. Κάτι λουκούμια που του είχε δώσει η κύρα κορίτσα να δώσει σε κάποιον. Από πού ήσασταν αυτά τα λουκούμια? Ήταν πατρινιά. Special λουκούμια. Super special. Super special. Γεια σας, Ρωστή, τι κάνετε, καλά? Τι έχεις, τη Ανία, τη Ρεβούλα, τη Ριόλο, τη Τζόμι, Τζαν, Ταμ. What's happening, man? Αγρόν, μεγάλωσε τι, βλέπετε? Γίναμε κοντζάμε πέρες τώρα, τα νιάνια που ήταν τόσα. Γίνανε. Πάμε από τη γυμνασίου, πάμε πολύ καλά στα μαθήματα, 17, 18, 20. Θα παίζουμε και βόλια όπως έχουμε γράψει στα γραμματά μας. Έχουμε αγώνες τώρα, θα πάμε διακοπές. Να κάτσουμε να παίξουμε στους αγώνες. Σταμάτα. Όχι. Τι σταμάτα? Σηκωθείτε πάνω να σας δώσω. Κοιτάξτε, ψηλώσω. Το παίρνει το κάμερα. Τις φέρνουμε και τις δύο. Δεν σου αράει. Ψηλώσουμε, φτάνουμε ψηλώσαμε. Την μετά μην έχουν περάσει τώρα, πάει και με τον ακούνε τι περνάνε. Για πήγαινε την Ένα δεις. Κοίταξε, την περάσαμε. Γεια σας, θεία. Και θεία Μαρίνα, σας αγαπούμε και σας θυμόμαστε για πάντα. Έλαμε σε πόρτα, μπεις μέσα. Έλαμε σε πόρτα. Σας χαιρετούμε όλους. Και σας ευχόμεθα να ζήσουν τα παιδιά σας. Ευτυχισμένα και καλούς απογόνους. Μιλάς από μπαμπίνος. Μπαμπίνος. Λοιπόν, γεια σας και σας ευχαριστώ. Θα μας πεις πότε θα είσαι έτοιμος, μας τραβάς, αλλά καραγκούνικα, κάτσε κάτω. Κάτσε κι εγώ. Ναι, κάτσε. Εγώ θα γελάω κάτι. Μας βρίσκεις απροετοίμαστος. Τι μας παίρνεις. Το παπούτσι όμως δεν είναι καλό εδώ. Ωραία παπούτσι, πάει κάτω. Δεν έχεις καλή σόλα. Δεν έχω τι λέω ρε, super special ρε. Σόλα. Και παπούτσι πρώτο ρε, 3,5. Κύριε Νικόλα, όταν είσαι έτοιμος πες μας. Εντάξει, Ναι. αυτό εσείς. Τι έχουμε να πούμε τώρα στους μπαρμπάδες μας εκεί, στον μπάρμπα Γιώργη, στον μπάρμπα Βασίλη, στη Θεία Μαρίνα, σε όλους τους χαιρετισμούς. Φύγαμε από τον Καναδά, τους αφήσαμε μόνους. Έλα, συνέχισε εσύ, Πέννη. Τι έπατε παιδιά, χάσετε Ναι, δουλειά. έτοιμοι να τους δούμε, θα χαρούμε πολύ. Τώρα είναι η σειρά σας, θεία και θεία. Να έρθετε το καλοκαίρι, θα περάσουμε πάρα πολύ ωραία. Τώρα που πάντρεψε και τον Νίκο, Και το πενάκι μετά σιγά σιγά. θα σε περιμένουμε σύντομα να έρθεις στην Ελλάδα, να σε δούμε από κοντά, Αν βγει κανένα λουκούμι. κάνα λουκουμάκι. Και τι λουκούμι, πατρινό. Τι έγινε εκείνα τα λουκούμια που σου δώσανε στην Πάτρα, τα έδωσες στο φίλο μας, τι... Ακόμα περιμένουν εδώ. Τα λουκούμια. Την απάντηση. Λοιπόν, σταμάτα τώρα με τη ζυγάρι. Όχι. Πες χαιρετίσματα αυτά. Για Τώρα πες πληρώσουμε τίποτα. κανονική Ποιο άλλο? κοινωνία. Στο Βασίλη, στην Κία. Στην Ία. Στην Κία, στο Γιαννάκη, Παιδιά, στο ναι. Πανασάκι, πολλά Για πες. χαιρετίσματα, Πες φιλάκια. χαιρετισμούς σε όλους. Ποιος όλος. Βασίλη, Νία, Γιάννη, Θανάση, Θείο Βασίλη, Νίκο, Παναγιώτα, Γιώργη. Κι άλλο Βασίλη, βάζει ένα. Σε όλους, σε Ποιο άλλο όλους. Βασίλη έχουμε. Βάλε εκεί στο χωρίο βάζα. Βάζεις. Βάζουμε πόσους βασίλειδες εκεί πέρα. Αυτό έχεις να πεις. Αυτό έχω να πω. Θα χαρούμε πάρα πολύ να σας δούμε στην Ελλάδα. Εμείς όπως ξέρετε τώρα εδώ ριζώσαμε. Ο Καναδάς δεν μας ξαναβλέπει. Ούτε για vacation όμως. Μπορεί καμιά vacation φορά. έρθείτε όμως. Μπορεί καμιά φορά να έρθουμε, αλλά Πρώτο καλοκαίρι. για πάντα δεν νομίζω να ξανάρθουμε στον Καναδά. Εδώ τώρα έχουμε Πιάνει σταδιοδρομήσεις. υγρασία το παιδί εδώ. Γιατί Έχει του λίγο αρέσει η υγρασία καυσαέρια ο εδώ Καναδάς. πέρα τώρα παρά. Εδώ έχει καυσαέριο, αλλά Έχει. έχει και λίγο ήλιο.
Φρέσκο καύσιμο. Έχει και θάλασσα, Φρέσκο καυσαέριο, ναι. έχει και τουρίστες, έχει και τουρίστριες. Τουρίστρια. Γι' αυτό δεν Τα έχει όλα. Γι' αυτό τα έχει όλα. Ταξιζής που είσαι κιόλας. Έτσι. Taxi driver. Taxi driver, yes. Ακρόπολη και δεν συμμαζεύεται. Λοιπόν, Νικολάκη, αυτά έχω να σας πω, σας χαιρετώ. Να μας πεις καλό ταξίδι. Αν έχουν. Δεν πες καλό ταξίδι. Καλό ταξίδι. Καλό ταξίδι και καλή σταδιοδρομία. Να πεις ευχαριστώ εσύ που είναι. Ευχαριστώ. Αυτό ήταν έτσι, το λέω να ευχαριστώ. Αυτό, εντάξει, τώρα μας ζάλισε. Κοινό. Α, ναι. Εντάξει, τώρα κάτσε. Κλικ-κλικ. Όχι, εσύ Κάτσε θα πάμε μετά εδώ. εσά. Έλα τώρα. Έχει το κόκκινο μέσα τώρα. Είμαστε τραβάς τώρα. Τραβάει η Μικλάκη. Ξέρω κι εγώ τι Ναι. να πάει. Τραβάς τώρα. Χορεύουν στην τηλεόραση. Πολύ Να ωραία. πάω να ζητήσω δουλειά στην Αναγνωστανία. Είδες. Καλά βγαίνει. Αφού πήρα 2-3 καινούριες τώρα, πες και εσύ μέσα. Τι. Έχεις ωραίο προφίλ. Προφίλ, πώς το λένε εδώ. Εμάς μας ξέρουν. Ναι, βέβαια μας ξέρουν. Κάθε μέρα μας βλέπουν. Και μέσα. Πες, εσύ ήρθαμε εδώ, μας κάνανε τραπέζι σήμερα. Κάντο εσύ πιο Σακάρι. μέσα. Κάντο εσύ πιο μέσα. Με το αυτό εκεί πάνω. Δεν μπορεί να το κάνει άλλο. Ποιο. Γιατί λέει πιο μέσα να πάμε. αλλά Εμείς πιο έχει μέσα τόσο- πω. Ναι, λίγο. Κοίταξε τώρα, επένει. Από εδώ δεν μας κόβει. Και στην άκρη να είμαστε, μας παίρνει μέσα. Εντάξει. Έλα, πες του για το τραπέζι εδώ, τι φάγαμε. Τι ήταν αυτό, ο μουσακά φάγαμε. Α, ναι. Σας άρεσε ο μουσακάς. Ω, πολύ ωραίο ο Σακάς λέει, χωριάτικος. Χωριάτικο, Χωριάτικο, μουσακά. Δεν ήταν χωριάτικο, ελιές ήταν ένας. Ηλιές, Σπαριάτικες ναι, ελιές. σπαριάτικες ηλιές, αυτά ήταν πολύ ωραίες, ναι. Μπράβο, μπράβο. Ντομάτα, Ευχαριστηθήκατε, σπάρτι. δηλαδή. Κρασί, ωραίο Σας κρασάκι. άρεσε το κρασάκι. Ωραίο το κρασάκι. Μπράβο. Πολύ ωραίο. Θα ξανάρθετε και Μέσα- να ξαναπιούμε πάλι. Θα ξανάρθουμε και θα Εμείς ξαναπιούμε. θα χαρούμε να σας ξαναδούμε. Ναι. Θα είναι χαρά μας. Α, εντάξει. Το Για τζελάκι όλους είναι πολύ γενικά, όχι ωραίο μόνο για εσάς, κοριτσάκι. αλλά και για Πολύ καλό. για τον πάρπα μου τον Γιώργη, θεία μου τη Μαρίνα, την Μπέννη. Βάζει το πόνο μέσα τώρα τη φωνή. Γι' αυτό το ξέρει, γι' αυτό μιλάει. Έξυπνος αυτό. Όχι, εγώ δεν είμαι, ποιος είναι αυτό. Εσύ μόνο καμαρώνεις. Εγώ παρακολουθώ τα παιδιά εκεί. Πες και σιγά. Τι να πω. Πες μας εκεί τις εντυπώσεις εδώ από την Ελλάδα, πώς την είδες στην Ελλάδα. Πολύ ωραία, στα χάλια της. Δηλαδή πιο ωραίος ο Κανάδας από την Ελλάδα. Άμα δεν θα ήταν για την καυσαέρια και για μερικά Καυσαέρια. άλλα πράγματα. Και δεν μίσο, είχε ζεστό νερό. Ήταν ωραίο. Και ζεστό νερό να είχε. Μάγαρο μπάνιο. Και να είχαν, πόσο είναι, καλοριφέρ εδώ μέσα ή Έχουμε ζέστα και πώς καλοριφέρ, είναι. έχουμε. Το καλοκαίρι δεν το κάνουμε το καλοριφέρ. Όχι, το χειμώνα. Μα πότε, εσύ Ναι, δεν έχεις παγώνεις, χειμώνα εδώ. δύο- Δεν έχεις χειμώνα εσύ εδώ. Χειμώνα δεν έχει τώρα εδώ. Τώρα όχι, εγώ με κόκκινο πάτο που κάνεις. Για ποιοι να βγεις έξω με που Έξω, κάνεις έτσι. γυμνώσει. Γυμνός έτσι. Ακόμα τι, εκεί που είσαι Είσαι ακόμα θερμοκρασία. από τον ήλιο εσύ, γι' αυτό ακόμα ζεστός είσαι. Έχει φράσει ο ήλιος. Κάτι. Αφού είναι μαύρος, γι' αυτό Δεκέμβρη για ακόμα. να Έχει ψήσει χρόνια. Χρόνια το ψήνει. Χρόνια το ψήνει, Φύγε το δεν βγάλουμε στη τηλεόραση, το στείλαμε και πλήθηκε. Άκου τις... Ξυρίστηκε και άσπρο ποκάμισο, γιατί δεν την έβγαζε η τηλεόραση. Όλα αυτά που λένε τα παιδιά, Mr. McLachlan, είναι παραμύθια. Έλα, για λιγάκι πιο εκεί. Αυτά πιτσιρίκια τώρα και τα τρία εδώ που έχω δίπλα μου, Εντάξει. αριστερά μου. Είμαστε όλοι μέσα. Όλα πιτσιρίκια είναι. Ο Νίκος, κοίτα τον Νικολάκη μας εδώ. Παιδάκι, δεν και μουστακάκι. Εκεί, τι δεν κοιτάς. Εδώ η Νυφούλα. Νυφούλα, Κουκλίτσα. κούκλα είναι. Η Πένια από εδώ, έχουμε και την Πένια εδώ. Μην αφήσουμε την Πένια. Πάει για πεντορά τώρα. Λοιπόν, πήγαινε στο μηχάνημα. Πήγαινε στο μηχάνημα εσύ. Βλέπεις με διώχνουν από εκεί, δεν με θέλουν δίπλα, γέρασα εγώ. Πολύ ωραία τα περνάμε εδώ τώρα, Νίκο. Πολύ Πες. ωραία, the best, the best. Για κόφτε τώρα να δούμε τι Για, έρχεται. κόψτε τώρα. Απέναντι είναι η Ακρόπολη και στο βάθος ο Λυκαβητός. Τι μας λες? Κάνει πιο κάτω, αριστερά, πιο κάτω. Εκεί είναι το θέατρο
Πατιέται. Ποιο να πατήσω. Έτσι. Α, τώρα το περίμενα. Α, ωραία. Winner. Και για να πάει μακριά... Α, έφαγε. Πάμε. Φώναξε winner. Θα φωνάξω winner. Θα φωνάζω winner. Winner! Πες τίποτα βρε βγαίνει. Τι να πω. Η Ακρόπολη σήμερα είναι άνω κάτω. Τραβάει. Είσαι το winner. Η Ακρόπολη σήμερα είναι άνω κάτω. Αύριο θα είναι... της Ευγενίας είναι άνω κάτω. Είναι εντάξει, είναι εντάξει. Ωραία. Από πίσω μας είναι Ακρόπολη. Τη βλέπετε? Αυτό είναι το θέατρο του Ηρώδου Κατοικού. Ναι, εδώ είναι το θέατρο του νέου κατοικού. Αττικού! Ω, Αττικού! Μήπως είμαι μπροστά σου και εκεί. Όχι, δεν τα πάρει τώρα, δεν βλέπω τίποτα άλλο. Πώς τώρα δεν μπορώ να δω. Έλα και εκεί, έλα εδώ και εκεί. Έχουμε στο κάτω να φτάσει στο κάτω. Άρα εκεί. Άρα εκεί, έλα εδώ. Έλα, Ιωάννα, έλα εδώ. Έλα, πες κάτι. Έλα και εσύ και εκεί από την άλλη. Έλα εδώ, δίπλα της. Πάρε μας έτσι από μακριά. Λίγο πιο κάτω, λίγο πιο κάτω. Λίγο πιο κάτω, να παίρνεις και την Ακρόπολη, να μην τη χάσουμε. Έλα. Α, μπράβο, τώρα τι να σας πω κάνω. Μέχρι να σκεφτείς. Κώστα, έλα κι εσύ. Για πέσε κάτι. Τι να πω, τίποτα δεν λέω. Πέσε κάτι, Κώστα. Το κορίτσι πάρε από απέναντι. Α, έλα εδώ να δεις τι ωραία το έχει πάρει το μουσι. Κοίτα, πάρε και το ηλιοβασίλευμα. Να είναι και το μουστάκι μας, Μέσα, ναι. Έτσι, μπράβο. Το ένα χωρίς το άλλο δεν πάει. Ο Φιλοπάμος ήταν ένας πάφος, ένας πάφος. Έλα. Αυτά είναι τα ποικίλια. Σύγησε πια. Λοιπόν, τι παίρνεις. Σύγησε κάτι για να Τα ελληνικά δεν καταλαβαίνεις στα ελληνικά. Λοιπόν, Δεν πειράζει, ελληνικά τα ακούν αυτές. ο Παρθενώνας, είναι ο Παρθενώνας, το βλέπεις. Ο Παρθενώνας. Με τις κολόνες. Έχει και Παρθενούς εδώ πέρα. Ο Παρθενώνας. Κάτω εκεί είναι το θέατρο του Ηρώδου του Αττικού. Αρχαίο θέατρο. Πώς λέγεται αυτό που είναι μπροστά. Το προπήλαια. Κάνουμε για τα προπήλαια, ο ναός στη γωνία είναι της Αττικής. Στο βάθος εκεί που είναι οι σκαλωσές είναι οι Καριάτιδες. Δεν υπάρχουν γιατί τις έχουν βάλει στα μουσεία. Πιο πίσω που είναι η κολόνες του Αγίου και οι Καριάτιδες. Hey! Εδώ. Στο βάθος μπορείς να πιάσεις το λικαβιτό. Εντάξει, μου είναι μέσα έτσι. Χαμογέλα λίγο και εκεί. Δύο στήλες. Κρυώνω. Όπως βλέπετε κρυώνουμε σήμερα εδώ. Κάνει πολύ κρύο. Είναι παραμονή της 28ης Οκτώβρη. Φυσάει πολύ. Ναι, 28 Οκτωβρίου Αθηνιά. Πάρε και με 1940. 1940. Ο αέρας μας έχει ξεντρουλιάνει. Καλά, πόση ώρα να με παίρνεις. Εντάξει, εδώ γιορτάζουνε αύριο το λαός. Το όχι που είπε ο ελληνικός λαός το 1940. Στους Ιταλούς, τους φασίστες. Τους Ιταλούς, τους φασίστες. Μακαρονάδες. Τις μακαρονάδες. Αυτοί που τρώνε τις πάστες και μακαρόνες και παχαίνονται πολύ έτσι. Εκεί κάτω είναι οι καμάρες που φαίνονται. Που είπε το όχι. Η στράτου Αττικού. Το Αττικού δεν είναι. Ναι. Στράτου Αττικού. Ναι. Εκεί που είναι οι καμάρες εδώ μπροστά. Ναι, το πιάνεις, να φύγουμε από μπροστά. Εμείς που είναι, το Ναι. καμαρώνουμε εκεί πέρα. Όλο ζυζάνιο είναι, όλο το χεράκι μέσα το έχει. Λίγο πιο πέρα. Μάλιστα. Αυτό. Φαίνεται και ελάχιστα η
Παρίσι και δεν το βλέπει καλά. Ποια σημαία? Η ελληνική, να πάνω εκεί, δίπλα με τις κολόνες. You get in the background, mommy? Yeah. Okay. Τώρα φαίνεσαι πως πήγα στην Ακρόπολη. Άλλο είναι να το λες και άλλο με το φωτογραφίες και άλλο με το βίντεο. Φαίνεται η σημαία. Η σημαία πίσω από το δεντράκι είναι, αλλά και η άλλη σημαία στο βάθος το λικαβιτό. Μπορείς να το φέρεις κοντά. Έχει κι άλλη σημαία, δεν έχει αυτή. Για να το δω. Από εκεί πάνω, αν δεν φυσούσε τόσο, μπορούσαμε να τον πάρουμε καλύτερα. Θυμάμαι πήγαμε μια φορά με τον Βασίλη και φαίνεται η Ακρόπολη από εδώ όταν τα ανοίγουν τα φώτα. Τώρα τον έχει φέρει όσο κοντά πάει. Στο βάθος εκεί, όπως το Παρθενό, είναι λικαβιτό. Με τη σημαία στο βάθος. Πατάς. Έρχεται πιο κοντά όμως. Αφού πας το άλλο, για να πάει μακριά τώρα. Τι άλλο. Α, δουλεύει, εντάξει, μηχανή. Πού είναι η στήση? Πάνω κάτω. Πάνω κάτω. Πιο μπροστά. Ένα από αυτά τα δύο κουμπιά ή μπροστά το φέρνει μακριά. Και τώρα δεν μου λες πέραν και τη φωνή σου. Κατάλαβα, της τρελής γίνεται εδώ μέσα. Μα λες πως φυσάει όμως, δεν θα μας πάρει καλά τη φωτιά. Όχι, όχι, δεν φυσάει εδώ. Δεν φυσάει εδώ, εκεί φυσάει. Ναι, αλλά λέω ακόμα παίρνει τη βοήθεια. Το δεις εσύ, όχι, το δεις. Στο Εγώ τέλος. ένα πράγμα με το κρύο δεν μπορώ τα αυτιά μου να αντέξουν καθόλου. Μήπως το φέρνει πιο κοντά από εδώ. Σοβαρά. Μάχη ο πατέρας μου. Και τώρα. Ναι, και τώρα. Όχι, έτσι θα μου εισφάξει αυτό, αλλά δεν θα λες με το μάτι. Φέρεις Τι κοντά. θα έκανες τη τσιγάρα. Λέει, γελάς τη τσιγάρα. Τα κάπνισα εγώ. Γιατί είναι εκεί μπροστά σε εμάς. Ναι, να τη σκοτώσει λέει. Λένα. Είναι σπασμένο. Για να σκοτώσουμε τι έγινε. Έχει κομπή στη μέση. Α, δεν μπορεί. Καλά, γιατί δεν το φέρνει. Το πίνει όσο μπορεί. Λοιπόν, αυτή είναι η είσοδος της Ακρόπολης. Φώναξε. Εκεί είναι η είσοδος της Ακρόπολης. Οι λίγοι τουρίστες που έχουν απομείνει ανεβαίνουν από Φυσάει πολύ πες τώρα και δεν γίνεται. Κάτω είναι ο δρόμος που έχει μεγάλη κίνηση. Ανεβήκαμε πιο ψηλά να σας την πάρουμε πιο ωραία, αλλά μας πήρε ο αέρας και έτσι κατεβήκαμε στα χαμηλά. Δεν πειράζει. Ναι, ξέρω, καταλαβαίνετε, δεν φυσάει τώρα. Εκεί φυσάει. Ναι, ξέρω. Άμα δεν φυσάει, ξέρεις πώς την αρπάζει. Ο Νίκος βέβαια κουράστηκε λίγο για να φέρει όλες τις μηχανές του από πάνω. Έχει χάσει κανένα 2-3 κιλά ο καημένος. Λες να έχει χάσει, ναι. Πολύ από μια άλλη όψη. Δεν είναι τώρα. Δεν μπορώ να τα πω ρε Νίκο 10 φορές. Λοιπόν, βλέπουμε την Ακρόπολη από μια άλλη όψη. Αν πας. Λοιπόν, εδώ είμαστε στο λόφο του Φιλοπάπου. Δεν φαίνεται, θα το δούμε έπειτα. Λοιπόν, στο ντοκιμαντέρ που γυρίσαμε, συνέβαλα η Ευγενία στο φωτομοντάζ. Η Ιωάννα ήταν ξεναγός. Και ο Κώστας, έλα Κώστα. Ο Κώστας στη φωνή και ο Νίκος στο μιξάζ. Πολύ ωραία. Είναι το αστεροσκοπείο. Πού, δεξιά αριστερά. Δεξιά. Αριστερά μας όπως βλέπουμε την Ακρόπολη. Αριστερά μας είναι το αστεροσκοπείο. Σαν να βγω βραστό φαίνεται. Είναι το κάτω το χαμηλά, το άλλο το δεξιά. Όλα μαζί είναι. Στην εκκλησία, κύριε.
αλήθεια ρε. Όχι δεν είναι, είναι άνεμος ναι, μετράει τον άνεμο. Και κάνουν μελέτες για την πρόβλεψη του καιρού, αλλά συμβαίνει πολλές φορές να τον προβλέπουν λάθος τον καιρό. Παραδείγματος χάρη σήμερα, Είχαν προβλέψει ότι ο καιρός θα καλυτερεύσει, αλλά είναι στα κακά του χάλια. Στα κακά του τι? Στα κακά του χάλια. Α, στα κακά. Έχει και λίγο νεύμα βέβαια και Σίγουρα την πήρε τη φωνή τώρα. Δεν πειράζει. Φώναξε. Λοιπόν, Νίκο, εκείνο ο Παρθενώνας. Δεν γίνεται τουρίστες. Λοιπόν, εκείνο ο Παρθενώνας για τον Νίκο τώρα. Σε σένα τα λέω, παιδί μου. Φώναξε. Δεν βιάστηκε. Εδώ το πουλάκι, το πουλάκι. Are you zooming us in? Και κάτω γύρω-γύρω μας είναι η Αθήνα. Γύρω-γύρω. Λοιπόν, εντάξει, winner. Εκεί ξέρει τώρα. Την έχουμε τραβήξει 50 φορές μέχρι τώρα. Έχεις πρωτογένεια, Τώρα πήρα αέρα. Πότε? Δεν ξέρω. Όταν κάμψα χρόνια. Είχε το δικό σου. Βασίλη, κλείς την πορεία. Τι κάνεις τώρα, παίρνεις ρε παιδί μου. Όχι ακόμα, την ετοιμάζω. περίμενε. Έχουμε ένα θέμα τώρα να στον αναπτύξουμε. Παρουσιάζει και ντοκιμαντέρ στην Καναδά. Κάτι το διαφορετικό. Βέβαια, απόκριες δεν έχουμε. Πώς είσαι? Ω, ο Βασίλης είναι ωραίος. Εσύ το παράκανες Τώρα είναι ωραία. Άσε να ζεστάθηκε ένα συμφώνημα, σου επικοινωνία. Παίρνω όλες φορές το πω. Βάλεις ζεστάθηκε μονιά, ζεστάθηκε το καπέλο. Πού είσαστε εσείς οι δύο? Δεν χρειάζεται, κοίτα εμάς να βλέπεις. Ιωάννα, για εμφανιστείτε λιγάκι. Έλα σου πιο μέσα, εμείς πώς θα Έτσι, λίγο, έλα λίγο ακόμα. Το πρόσωπό σας. Έλα. Είπα. Έλα, έτσι. Έλα. Έλα ρε παιδί μου πιο μέσα, φέρε τη μηχανή. Με στήσαν απέναντι εμένα. Εγώ τα έλα από το άλλο. Άλλο που δεν ήθελες, άλλο. Εγώ που το πάθαμε με την ταινία, όποιος μας ακούει θα λέει αρρώστια έχουμε. Που είτε, έλα να χορέψουμε. Τράβα μας τώρα. Δεν θα πείτε τίποτα. Τι να πούμε ρε. Τελικά ότι μου άρεσε πάρα πολύ, ότι κάνουμε πάρα τα παρέα, ότι συμφωνούμε σε πάρα πολλά θέματα. Αυτά ήταν. Άλλο. Χαιρετίσματα στο Γιώρη. Ο Κώστας τώρα. Στο Γιώρη χαιρετίσματα, μην το ξεχάσεις. Ναι, φέρ' το δω. Χαιρετίσματα στο Γιώρη. Φέρ' το δω. Συγγνώμη, πώς πρέπει να το πάω εκεί. Πες του Γιώργη μερικά πράγματα. Τίποτα, πες το εκεί στη Θεσσαλονίκη. Όχι. Αν την πάτε στη Θεσσαλονίκη τον έβαλα με το ζόρι να φάει. Ποιον είναι? Το Γιώρη φυσικά, ποιον άλλον. Το Γιώρη. Και βέβαια και στην Μπέννη και στη Θεία. Αυτό είναι από τα τώρα του Αγίου Βασίλη, του Αγίου Νικόλα που ναι, όχι ρε, Στραβάτα έχεις το καπέλο. δεν πειράζει. Αυτό στραβοκεφάλι έχει μεγαλύτερη γοητεία. Θα πεις τίποτα τώρα? Νάτι. Νάτι. I'm sorry. Εγώ δεν έχω να πω τίποτα, με έχεις τραβήξει εκεί. Τώρα καθόμαστε, σε λίγο θα σκοτούμε για χώρο. Είπες ότι με έχεις τραβήξει 50 φορές, επομένως δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Στα είπε ρε παιδί μου ότι για να σου τα έχω πει πολλές φορές. Είσαστε έτοιμοι να αλλάξω. Τι να πω. Λοιπόν, πίνω στην υγεία όλων μας. Πώς το έκανε αυτό.
Άρα εσύ με στενοχωρείς, εγώ θα πάω μόνο σύζυγος. Εκεί πέρα είναι έτοιμοι. Το ζευγάρι Αφή Γεωργιάδη. Πώς λέγεται πάλι? Αφή Γεωργιάδη. Δεν είμαστε αδέρφια. Σύζυγοι είμαστε. Ναι, εγώ παραμένω Μητροπούλου. Αυτό δεν το αλλάζουμε. Μις Μητροπούλου, Μις Γεωργιάδη, Μίστερ Το Μητροπούλου. μάτι του γίνεται ένα κόκκινο ρεύμα. Λοιπόν, είναι ο άντρας μου και έχει έρθει στην Αθήνα που κι εγώ βρίσκομαι αυτή τη στιγμή εδώ. Και σπουδάζει. Και σπουδάζω, μην το ξεχάσουμε αυτό. Κάπου πάμε και στα μπουζούκια όμως. Ναι, και μαθαίνουμε και την ευγενία της Φετέλια. Θα σας χορέψει σε λίγο για να δούμε αν έγινε καλή μαθήτρια της Φετέλια. Στον Καναδά όταν θα πάει να το χορέψει. Λοιπόν, εντάξει, είπαμε τα χαιρετίσματα σε όλους, επικοινωνούμε με την Τέλεια. Χάρηκαν πολύ που σας είδαμε. Δεν τους είδαμε. Λοιπόν, Νίκο, σήμερα τα κατάφερες. Μας πήρες εδώ ένα μπουκάλι μεταξά. Μας έφτιαξες στο κεφάλι, ωραία, ωραία. Άλλο που δεν ήθελες εσύ, άντε. Δεν είχαμε διάθεση σήμερα, είπαμε. Σήμερα πήγαμε στο Φιλοπάπο, εντάξει, φτάνει. Κρύος είναι Κλείσαμε πάνω την και στο Ακρόπολη. κονιάκ σου να ζητάνε. Ναι. Δεν χορέψαν να τσίξετε τέλεια εσύ. Μας άφησες. Μη φίλοι μας ρε παιδί, Έλα, τελείωσε. εντάξει. Όχι ρε παιδιά, δεν είναι ανάγκη. Μας είμαστε μια πολύ καλή φίλη μας, δικηγόρο, τη Ράνια, τη Μαγουλιανίτη. Που πήγαμε στα μπουζούκια και περάσαμε πολύ ωραία. Χαμογέλασε λίγο. Εντάξει, έχει ωραίο χαμόγελο ρε παιδί. χαμόγελο. Εντάξει. Άντε τώρα. Έλα Νίκο, έλα, σου έχω πει ότι νιώθω άσχημα, δεν μπορώ. Α, Ειλικρινά νιώθω άσχημα, εντάξει, άστο ρε Νίκο. Εντάξει Νικολάκη, εντάξει Νίκο, κοίτα, φτάνει. θα τα δείξω. Πιάσε να λες. Viva Winter, πού το ποτήρισα. Να δείξω λίγο καφέ. Τι καφέ. Εδώ θα κάτσω μαζί με την ευγενία και πάρε μας όσο θέλεις. Και πώς θα πάτε στο Καναδά, πολύ ωραία. Ευγενία, να σε ρωτήσω κάτι. Ναι, Όταν πηγαίνετε με σκέψεις, πόσες ώρες κάθεστε στην καρέκλα? 6 ώρες η μία καρέκλα. 6 ώρες να λέω τίποτα. Δεν μου λες Μετράω τις τις λάμες στο πουλήφωτο. Κοιτάω τις πίνακες, τις κουρτίνες. Τα πά? ταβάνι. Α, το ταβάνι, ναι, πολύ ωραίο το ταβάνι. 6 ώρες η μία καρέκλα. Πόσο συγγενείς έχεις ρε Νίκο? Τέλος πάντων. Πολύ, εγώ δεν πήγαινα σε καμία άλλη επισκέψη. Καμία άλλη. Καλή συγγενής, αλλά οι επισκέψεις είναι πολύ κουραστικές. Πολύ κουραστικές. Είδαμε για ένα ταξίδι, όχι να δούμε όλη την Αθήνα. Ευγενία, να σου πω κάτι. Θέλετε να πάτε γαμήλιο ταξίδι στη Χαβάη. Όταν έρθετε στην Ελλάδα να Αυτό δείτε δεν τους το είπα. συγγενείς. Ξέρεις τι είπα? Πού θα πάμε για γαμμένο ταξίδι, εγώ του λέω Χαβάη. Γι' αυτό σου λέει Ελλάδα. Όχι και Ελλάδα. Μπράβο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και το άλλο, προτιμάει να βγει να ψωνίσει τίποτα που να της αρέσει. Ναι, τσιγκούρις, άνοιξε το, άνοιξε το. Άνοιξε το, άνοιξε το. Ο τσιγκούρις από εδώ δεν με δίνει λεφτά για να ψωνίσω κιόλας. Αλλά καλά που κρατάω εγώ ένα πορτοφόλι. Ναι, καλά που κρατάει εδώ πέρα πορτοφόλι, γιατί αλλιώς... Εσύ ευγενία ψώνισες τίποτα? Ναι, ένα φόρεμα με το ζόρι απόψε. Πήγαμε σήμερα στην Καλυθέα για καφέ και τελικά πέσαμε πάνω σε μια βιτρίνα και να μέσα που κάραμε. Μέσα μπήκα μέσα εγώ, αγόρασα, αλλά εγώ τα πλήρωσα με δικά μου λεφτά. Ναι, πολύ ωραία. Τσιγκούρις από εδώ δεν με έδωσε καθόλου. Και πόντες δανεικές πες. Πόντες δανεικές είναι. Ότι το φόρεμα δεν είναι ωραίο, δεν της είναι ωραίο. Εντάξει, φτάνει ρε παιδί μου, μας έχεις τρελάνει με το φως στα μάτια. Μας έχεις τρελάνει. Θα χαλάσουμε και τα μάτια. Θα χαλάσουμε και τα μάτια μας. Καλά, ο Βασίλης όλο μας έδωσε όλα. Special ο Βασίλης. Ο Βασίλης είναι απόψε special καρσόν. Viva. Από δεσπότης μάλλον. Οκ, κλείσω. Τι γιορτάζουμε εδώ απόψε? Τα γενέθλιά μου. Πάλι. Τα Τίποτα γενέθλιά δεν μου. γιορτάζουμε. Και έχω γενέθλια εγώ. Απόψε ο Νίκος έτσι τεχνητά προσπάθησε να μας δημιουργήσει κέφι. Και για να περάσει το Twitter. δικό του παιδί μου, Αλλά είπε εμείς θα στραβεί για να μην τα χαλάσουμε το χαλίρι. Έλα, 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 έλα. Βρήκε ο Βασίλης. Έλα, σε είπα, είναι
σας παίρνει όλο. Κοιτάτε λίγο εδώ. Έτσι, μπράβο. Θα πάω εγώ στο μηχάνημα, προχώρα να χορέψεις. Να χορέψεις, φύγε. Same thing with a drink, the way you go like this and goes. No piace, no piace.